Άντε, ορμήξτε, άντε. Κάτσε εδώ να βγάλω τους πρωταγωνιστές μας. Κύριε μαλακά, τι λιώνετε. Εσύ που τσάμα και λίγο. Μαλάκα κρύο! Αυτά μην τα επιχειρήσεις στο σπίτι. Κάτσε ρε μαλάκα να με τρόμαξα. Μην τα επιχειρήσεις στο σπίτι γιατί είναι πολύ επικίνδυνα. Ρισκοκίνδυνα. Γι' αυτό τα κάνουμε εμείς για να τα βλέπετε και να μην τα κάνετε εσείς. Εδώ μιλάνε professional. Professional μαλάκα. Εντάξει, να μην τα επιχειρήσεις στο σπίτι. Κάνε λίφτα. Άντε, άντε, γεια. Τα πάμε εδώ κάτω. Περπατάμε πιο κάτω, βλέπουμε εδώ τη Μαριά. Και εδώ το Ρίσκα, πες ένα για Ρίσκα. Είσαι ωραίος. Και εγώ, άντε, γεια.